Κύριε Δελή, το κόμμα σας έχει μία αιμονή με τη λέξη «άμεσα». Πριν λίγες εβδομάδες στη Βουλή λέγατε «άμεσος διορισμός 25.000 εκπαιδευτικών». Προσπάθησα να ρωτήσω με ποιο σύστημα, με ποια διαδικασία ήρθε και ο γραμματέας του κόμματός σας και η μόνη απάντηση που πήρα είναι να μην συνεχίσω να έχω το ύφος που έχω. Καμία απάντηση, καμία πρόταση. Το ίδιο κάνετε και τώρα. Προφανώς καταψηφίσατε μαζί με τη Νέα Δημοκρατία τις νέες δομές. Διότι είμαστε πεισμένοι ότι υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις και δυστυχώς το κόμμα σας έχει μία ροπή προς αυτή την κατεύθυνση. Όσο χειρότερα για την κοινωνία, τόσο καλύτερα θεωρείται για το κόμμα. Είναι μία πολιτική κουλτούρα την οποία δεν έχετε μόνον εσείς, αλλά έχει και η αξιωματική αντιπολίτευση. Λοιπόν, οι νέοι αυτοί θεσμοί έρχονται να αντικαταστήσουν τον παλιό και έρχονται να τον αναβαθμίσουν με μία διεπιστημονική παρουσία ατόμων με διαφορετικές ειδικότητες. Όπως καλά γνωρίζετε, είμαστε η κυβέρνηση η οποία έκανε τις περισσότερες προσλήψεις για θέματα ειδικής αγωγής. Οι μισοί αναπληρωτές καθηγητές εκπαιδευτικοί μας είναι στην ειδική αγωγή. Προχωράμε στην προκήρυξη των πρώτων μόνιμων προσλήψεων για την ειδική αγωγή και νομίζουμε ότι αυτές οι πρωτοβουλίες και αυτό το πλαίσιο μόνο την καταστροφολογία δεν μπορούν να επικαλούνται. Ως προς το συγκεκριμένο ερώτημά σας. Είπατε και εσείς ότι υπάρχουν 9 καινούρια κεσί. Τα 9 καινούρια κεσί είναι 30% μία αύξηση από τα υπάρχοντα, όπως ξέρετε. Το ίδιο και ο αριθμός των ειδικών που θα απασχολείται σε αυτά. Υπάρχει μία αύξηση στις οργανικές θέσεις, στις προσλήψεις των ψυχολόγων, στις προσλήψεις όλων των ειδών ειδικευμένου προσωπικού, που είναι μία αύξηση 30%. Τώρα, είναι όλα ιδανικά? Η απάντηση είναι προφανώς και δεν είναι ιδανικά. Δεν είναι ιδανικά διότι ξέρετε ότι βρήκαμε μία κατάσταση όχι υποστελέχωσης, κάτι πιο τραγικό από υποστελέχωση. Στις νέες δημοσιονομικές δυνατότητες και κυρίως μέσα στο νέο θεσμικό πλαίσιο προτείνουμε αυτή την αύξηση πρόσληψης του προσωπικού, δημιουργίας αυτών των νέων κέντρων. Για δε το χρόνο παραμονής στον οποίο αναφερθήκατε, πράγματι υπήρχε αυτό στα παλιά, αλλά είναι σε ένα θεσμικό πλαίσιο που το βρήκαμε έτσι και ακριβώς αυτό πάμε να βελτιώσουμε. Θα έλεγα λοιπόν ότι θα πρέπει να αναγνωριστεί το πολύ θετικό στοιχείο αυτής της νέας κατάστασης και με βάση αυτό να δούμε κάποιες δυσλειτουργίες που μπορούν να βελτιωθούν.